Γεια σας παιδιά, σε ένα νέο βίντεο θα πολεμήσω ένα νέο boss. Ωραίο δεν είναι? Θα πολεμήσω με το face, αλλά πρωτού πολεμήσω με το face, κοίτα λίγο τα κάνω. Πρωτού παίξουμε, θα παίξουμε ένα Strand 100 New Game. Πολύ λίγα. Τι μπορώ να αγοράσω? Ένα boat monkey. Πά παιδιά, τι νομίζετε ότι θα κάνω? Δεν έχω δει για αυτή τη πίστα. Αληθινά που ήθελα να κάνω είναι να πολεμήσω. Θα συνεχίσουμε εκεί που ήμασταν. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να δείτε και άλλα fight bosses. Και μπορεί να παίξουμε το πιο δύσκολο boss στο Balloon Areas. Άμα θέλετε αυτό, κάντε like. Και θα φτάσουμε στα 10 likes για να παίξουμε το Balloon Areas. Ακούτε η μουσική? Κάτι άκουσα. Συνεχίζει το boss. Πάμε. Ωραία σέμα automatic. Πρέπει να τον καταστρέψουμε. Destroy Moa, destroy. ZOMG. Oh my god, you didn't ZOMG. Oh my god. Πολεμάμε, λάλαλα. Πρέπει κάπως να καταστρέψουμε τα DVTs. Bomb shooter. Skip the upgrade, bro. Παιδιά, δεν ξέρω τι παθαίνω. Κάτι παθαίνω. Oh my god, παιδιά, κάπως πήγα εκεί. Δεν ξέρω πώς έγινε. Αλλά έτσι έλεγες, έχω κάτι να σας δείξω. Ο Lutz Island Easy Sandbox.
Θα σας δείξω κάτι. Θα είναι ένα μίνι όμορφο παιχνιδάκι που θα κάνω. Αν θέλετε να δείτε και τα άλλα μου βίντεο, πατήστε εγγραφή. Φαντάσου, ένα απόκλειψο από μπαλόνια. Για να γίνει απόκλειψη πρέπει να αλλάξουμε το νούμερο. Θα το κάνουμε ένα μικρό 999. Μου λες, πώς ένας νέος να νικήσει όλα τα μπαλόνια? Θα τον κάνω, τον αναβάθμισα. Πάμε, σκότωσε τα μπαλόνια. Θα τον πάρω σε ένα automatic και θα φούλα το refill. Είναι σαν ένα crazy balloon game. Όχι, σπρώχνουνε. Πρέπει να πάρω κι άλλο. Δεν ξέρω αν έχω αρκετό. Μπορεί. Πρέπει να πάρω τα fast. Πρέπει να είμαι fast, πρέπει να είμαι fast. Ωραία. Dart monkey. Έχουμε ήδη fans, Παίρνουμε τη fans. Πρέπει να τους κόψουμε από τη μέση. Και άμα νικήσουμε το Mega Horde, πατήστε εγγραφή. Και άμα χάσω, κάντε στο like. Όσο δεν ξέρετε τι θα κάνω, θα τον κόψω στη μέση. Σας φαίνεται μια χαρά, εντάξει. Σας φαίνεται μια χαρά. Αλλά θα κάνω ένα challenge για τον εαυτό μου. Θα έχω ένα mini challenge για μένα. Θα έχω 1000 ευρώ και μία ζωή να νικήσω την πίστα 40. Θα αγοράσω με τόσα ευρώ. Πάμε να δούμε. Στην αρχή έχουμε κάτι που πυροβολάει, ωραία. Πάμε. Ναι. Ποιος το ξεχνάει αυτό? Πάμε πίσω 40. Θα νικήσω bombs. Boom, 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 boom. Quick το refill. 1000 ευρώ πρέπει να κάνω κάτι άλλο. Ή απλά, τι μπορείς να κάνεις με αυτά τα ευρώ? Μπορώ να πάω εδώ και να πάρω. Μπορώ να πάρω ήδη ένα crossbow. Και μπορώ να το κάνω, πάμε. Για να το κάνω πιο εύκολο για μένα, αντί να έχω 1000, 10.000 και μία ζωή. Ωραία. Με τόσα ευρώ μπορώ να πάρω ένα bomb και να πάρω και ένα mob eliminator και από εκεί μπορώ να πάρω ένα sniper που να έχει σε fire automatic και θα πρέπει να έχουμε ένα καλό. Πάμε στις 40 σας έχω.
Άμα σας άρεσε το βίντεο πατήστε εγγραφή και like. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο.